Την ημέρα που θα την δουν θα είναι σαν να έχουν παραμείνει στον τάφο ένα μονάχα μέρος του δειλινού ή το πιο πολύ ένα μέρος στο επόμενο πρωινό. Η 80η σούρα άμπεσε, σκυθρόπιασε, συνοφριώθηκε σε 42 εδάφια εν Μέκκα. Μπισμillahirrahmanirrahim. Στο όνομα του Allah, του Παντελεήμονα, του Πολυεύσπλαχνου. Աբasa wa tawalla. Ο προφήτης σκυθρόπιασε και απομακρύνθηκε. An ja'ahul a'ma. Γιατί ήρθε κοντά του ο τυφλός και τον διέκοψε. وَمَا يُدْرِيكَ لَعَلَّهُ يَزَّكَّى. Αλλά τι ήταν εκείνο που μπορούσε να σε ενημερώσει ότι ίσως μπορούσε να καλυτερέψει πνευματικά. أَوْ يَذَّكَّرُ فَتَنْفَعَهُ الذِّكْرَى. Ή ότι μπορούσε να προειδοποιηθεί και η διδασκαλία να τον ωφελήσει. أَمَّا مَنِ اسْتَغْنَى. Ενώ τον πλούσιο που θεωρεί τον εαυτό του αυτάρκη. فَأَنْتَ لَهُ تَصَدَّى. Με αυτόν εσύ ασχολείσαι. وَمَا عَلَيْكَ أَلَّا يَزَّكَّى. Αν και δεν πρόκειται να κατηγορηθείς αν δεν καλυτερέψει πνευματικά. وَأَمَّا مَنْ جَاءَكَ يَسْعَى. Και όσο για αυτόν που ήρθε σε σένα με αληθινό ζήλο وَهُوَ يَخْشَى. και με θεοφοβία στην καρδιά του, فَأَنْتَ عَنْهُ تَلَهَّى. γι' αυτόν εσύ αδιαφορείς. كَلَّا إِنَّهَا تَذْكِرَةٌ. Όχι, αυτό αποτελεί μήνυμα για όλο το ανθρώπινο γένος. فَمَنْ شَاءَ ذَكَرَهُ. Όποιος θέλει, ας το θυμάται το Κοράνιο. فِي صُحُفٍ مُكَرَّمَةٍ. Βρίσκεται σε βιβλία που θεωρούνται τιμημένα, مَرْفُوعَةٍ مُطَهَّرَةٍ. ανεβασμένα σε αξίωμα αγνά και ιερά, بِأَيْدِي سَفَرَةٍ. σταλμένα με χέρια αγγελιοφόρων αγγέλων, كِرَامٍ بَرَرَةٍ. τιμημένων στον Allah, ευσεβών και δικαίων. قُتِلَ الْإِنسَانُ مَا أَكْفَرَهُ. Πόσο αχάριστος είναι ο άνθρωπος! Τι ήταν αυτό που τον έκανε να αρνηθεί τον Allah? مِنْ أَيِّ شَيْءٍ خَلَقَهُ. Από τι υλικό τον έπλασε? مِنْ نُطْفَةٍ خَلَقَهُ فَقَدَّرَهُ. Από μια σταγόνα σπέρμα τον έχει πλάσει και έπειτα τον σχημάτισε σε κανονικές αναλογίες. ثُمَّ السَّبِيلَ يَسَّرَهُ. Έπειτα έκανε για αυτόν το δρόμο εύκολο. ثُمَّ أَمَاتَهُ فَأَقْبَرَهُ. Έπειτα του επέφερε το θάνατο και τον έβαλε στον τάφο του. ثُمَّ إِذَا شَاءَ أَنشَرَهُ. Έπειτα, αν το θέλει, θα τον αναστήσει πάλι. كَلَّا لَمَّا يَقْضِ مَا أَمَرَهُ. Όχι, με κανένα τρόπο, ακόμη δεν έχει εκπληρώσει ό,τι του έχει διατάξει ο Allah. فَلْيَنظُرِ الْإِنسَانُ إِلَى طَعَامِهِ. Ας στρέφει λοιπόν ο άνθρωπος το βλέμμα στην τροφή του και πώς του την προμηθεύουμε. أَنَّا صَبَبْنَا الْمَاءَ صَبًّا. Εμείς χύνουμε γι' αυτό άφθονο το νερό. ثُمَّ شَقَقْنَا الْأَرْضَ شَقًّا. Έπειτα χωρίζουμε τη γη σε τμήματα χωριστά. فَأَنبَتْنَا فِيهَا حَبًّا. Και κάνουμε να φυτρώσουν μέσα σε αυτή σπόροι. وَعِنَبًا وَقَضْبًا. Και σταφύλια
και θρεπτικά φυτά, وزيتونا ونخلا και ελιές και φοινικόδεντρα, وحدائق غلبا και φραγμένους κήπους με πυκνά και περιτυλιγμένα δέντρα, وفاكهة وأبا και φρούτα και φορβή αλόγων, متاعا لكم ولأنعامكم για να απολαμβάνετε εσείς και τα πίμνιά σας. فإذا جاءت الصاخة Τέλος, όταν φτάσει η εκκοφαντική βοή, يوم يفر المرء من أخيه αυτή την ημέρα ο άνθρωπος θα φύγει δραπετεύοντας από τον αδελφό του وأمه وأبيه και από την μητέρα του και τον πατέρα του وصاحبته وبنيه και από την σύντροφο, σύζυγό του και τα παιδιά του. لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه Αυτή την ημέρα το καθένα άτομο από αυτούς θα έχει αρκετές φροντίδες για τον εαυτό του, ώστε να αδιαφορεί για τους άλλους. وجوه يومئذ مسفرة Αυτή την ημέρα μερικά πρόσωπα θα κτηνοβολούν, ضاحكة مستبشرة χαμογελαστά και ευχαριστημένα, ووجوه يومئذ عليها غبرة ενώ άλλα πρόσωπα αυτή την ημέρα θα είναι με χώμα λερωμένα ترهقها قترة και η μαυρίλα θα τα σκεπάζει. أولئك هم الكفرة الفجرة Αυτοί είναι οι αρνητές του Allah, οι εργαζόμενοι την ανομία. Η 81η σούρα Ετ-Τεκβίρ, η δίπλωση, το τύλιγμα, σε 29 εδάφια εν Μέκκα. بسم الله الرحمن الرحيم Στο όνομα του Allah, του Παντελεήμονα, του Πολυεύσπλαχνου. إذا الشمس كورت Όταν ο ήλιος διπλωθεί, σβήνει το απλωμένο φως του. وإذا النجوم انكدرت Και όταν τα άστρα πέσουν και χάσουν τη λάμψη τους. وإذا الجبال سيرت Και όταν τα βουνά χαθούν. وإذا العشار عطلت Και όταν οι θηλυκές καμήλες 10 μηνών έγκυες αφεθούν απεριποίητες. وإذا الوحوش حشرت Και όταν σμίξουν σε αγέλες τα άγρια θηρία από πανικό. وإذا البحار سجرت Και όταν τα πελάγη βράσουν. وإذا النفوس زوجت Και όταν οι ψυχές που βγήκαν έξω ξανατεριάξουν με τα σώματα. وإذا الموءودة سئلت Και όταν ρωτηθεί το μωρό κορίτσι που θαύτηκε ζωντανό, بأي ذنب قتلت για ποιο έγκλημα σκοτώθηκε. وإذا الصحف نشرت Και όταν οι περγαμηνές με πράξεις των ανθρώπων ξεσκεπαστούν. وإذا السماء كشطت Και όταν ο ουρανός, η μέλουσα ζωή, εξαλειφθεί. وإذا الجحيم سعرت Και όταν η φωτιά της κόλασης θεριέψει. وإذا الجنة أزلفت Και όταν ο παράδεισος έρθει κοντά στους πιστούς. علمت نفس ما أحضرت Τότε κάθε ψυχή θα μάθει τι είχαν κάνει τα χέρια της, έχει να παρουσιάζει μπροστά της από έργα που έπραξε όταν ζούσε στον κόσμο. فلا أقسم بالخنس